Ο ανιψιός μου Νικήτας μου ζήτησε μπουγάτσα, οπότε πάμε να του τη φτιάξουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά. Για την κρέμα θα χρειαστούμε 500 ml γάλα ημιάπαχο, 60 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, ένα αυγό, μία κουταλιά της σούπας σιρόπι αγάβης, βανίλια καθώς και ξύσμα από ένα λεμόνι. Σε ένα σκεύος έχουμε τοποθετήσει το γάλα έτσι ώστε να αρχίσει να ζεσταίνεται και στη συνέχεια θα ρίξουμε το σιμιγδάλι σταδιακά και θα ανακατεύουμε μέχρι να δέσει. Το έχουμε κατεβάσει από τη φωτιά και μέχρι να πάρει θερμοκρασία δωματίου θα ρίξουμε μια βανίλια μέσα, θα βάλουμε λίγο ξύσμα από ένα λεμονάκι. Στη συνέχεια βάζουμε μια κουταλιά της σούπας από σιρόπι αγάβης. Εφόσον προσθέσαμε και το αυγό μας, συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Η κρέμα μας έχει ετοιμαστεί, οπότε τώρα πάμε να φτιάξουμε το φύλλο, τη βάση δηλαδή της μπουγάτσας μας. Για τη βάση μας θα χρειαστούμε 2 αυγά, 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2%, 80 ml ελαιόλαδο, 200 γραμμάρια αλεύρι βρώμης και ένα φακελάκι baking powder. Σε ένα μεγάλο μπολ αρχίζουμε και ανακατεύουμε σταδιακά όλα τα υλικά της βάσης μας. Η υφή που παίρνει το μείγμα μας, η τελική, είναι αυτή. Λοιπόν, παίρνουμε ένα ταψάκι όπου θα βάλουμε τη μισή βάση πρώτα απ' όλα στο ταψί, να καλύψει όμως αρκετά καλά το ταψί. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, τώρα έχουμε τοποθετήσει και την κρέμα μας απαλά όπως είπαμε, οπότε παίρνει κάπως αυτό εδώ πέρα το σχήμα και στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε το υπόλοιπο μείγμα από το φύλλο μας. Εφόσον τοποθετήσαμε και την τελευταία στρώση πάνω από το μείγμα της μπουγάτσας μας, έχουμε ήδη προθερμάνει το φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου και θα ψήσουμε για 40 με 45 λεπτά. Για πάμε! Η healthy μπουγάτσα μας είναι έτοιμη και είναι full αφράτη. Πάμε να ρίξουμε άχνη. Και την κανέλα μας. Πάμε να δοκιμάσουμε.